Γιατί ενώ έχω ελαττώσει τις θερμίδες, συνεχίζω να μην καίω λίπος? Γιατί αφού κάνω γυμναστική και καίω θερμίδες, συνεχίζω να μην καίω το λίπος που περίμενα, παρά την σκληρή προσπάθεια που καταβάλω? Ας ξεκαθαρίσουμε τη διαφορά στο να καίω θερμίδες από το να καίω λίπος. Γιατί δεν είναι το ίδιο πράγμα. Και όπως καταλάβατε, το θερμιδικό έλλειμμα και η σκληρή γυμναστική δεν αρκούν από μόνα τους. Πριν προλάβετε όμως να απελπιστείτε, σας το λέω για καλό. Γιατί αρχικά δεν χρειάζεται να είστε όλη μέρα με μια ζυγαριά στο χέρι για να μην ξεφύγετε με τις θερμίδες ή να χρειάζεται να κάνετε 5-6 μέρες την εβδομάδα σκληρής γυμναστικής για να κάψετε λίπος. Δεν λέω, φυσικά και αυτά παίζουν το ρόλο τους, αλλά θα δούμε πώς παίζουν πιο σημαντικό ρόλο τα μακροθρεπτικά συστατικά και οι απλές μας καθημερινές συνήθειες. Ας ξεκινήσουμε από το θερμιδικό έλλειμμα. Δεν αρκεί μόνο να τρως λιγότερο, σημασία έχει το τι τρως. Και αυτό γιατί το από πού προέρχονται οι θερμίδες έχει τεράστια σημασία για το πώς θα αντιδράσει το σώμα μας και στην απώλεια βάρους αλλά και στην απώλεια λίπους. Η κάθε θερμίδα δεν είναι ίδια με την άλλη. Παράδειγμα, 100 θερμίδες από κάποιον επεξεργασμένο υδατάνθρακα ή από κάποιον γλυκό υδατάνθρακα προκαλούν απότομη αύξηση του σακχάρου και της ινσουλίνης. Αυτό σημαίνει αποθήκευση λίπους. 100 όμως θερμίδες ενός σύνθετου υδατάνθρακα, όπως τα προϊόντα ολικής άλεσης ή τα λαχανικά, ή 100 θερμίδες από καλά λιπαρά, τα οποία προέρχονται από αβοκάντο, ξηρούς καρπούς και γενικότερα τρόφιμα που περιέχουν φυτικές ίνες, κρατούν σταθερό το σάκχαρο στο αίμα, μας χορταίνουν και βοηθούν στην παραγωγή καλών ορμονών. Άρα υπάρχουν τροφές που ευνοούν όντως τη διαδικασία της λιποδιάλυσης. Και ποιες είναι αυτές οι τροφές? Είναι η πρωτεΐνη υψηλής ποιότητας, όπως το κοτόπουλο, τα αυγά, το στραγγιστό γιαούρτι, τα όσπρια, γιατί πρωτίστως βοηθάνε στη διατήρηση της μυϊκής μάζας, έχουν θερμικό κόστος, δηλαδή το σώμα μας και οι θερμίδες για να τις μεταβολήσει, μας χορταίνουν και μειώνουν τις λιγούρες. Πολύ σημαντικό, τροφές με χαμηλό γλυκαιμικό δείκτη και πολλές φυτικές ίνες, όπως είναι οι βρώμοι, οι φακές, τα φασόλια, το καστανό ρύζι, το κοινόα, τα λαχανικά, φρούτα με τη φλούδα, τα οποία μειώνουν την απότομη άνοδο του σακχάρου στο αίμα, επιβραδύνουν την πέψη, κρατούν χαμηλή την ινσουλίνη και έτσι ευνοούν στη λιποδιάλυση. Και φυσικά τα καλά λιπαρά, όπως το αβοκάντο, ελαιόλαδο, ξηρή καρπή, λιναρόσπορος, τα λιπαρά ψάρια, σολομός, σαρδέλα, υποστηρίζουν την ορμονική ισορροπία, που είναι το πιο σημαντικό πράγμα ακόμα και από τις θερμίδες, είναι πλούσια σε λιποδιαλυτές βιταμίνες και παίζουν σημαντικό ρόλο στη βελτίωση του μεταβολισμού. Στην αντίπερα όχθη τώρα, τα τρόφιμα με υψηλό γλυκαιμικό δείκτη και χαμηλή θρεπτική αξία δεν βοηθούν καθόλου στη διαδικασία της λιποδιάλυσης, γιατί αυξάνουν απότομα το σάκχαρο αλλά και την ινσουλίνη, προκαλούν πείνα πολύ γρήγορα, δεν προσφέρουν τίποτα ορμονικά ή μεταβολικά, δημιουργούν φλεγμονές που επηρεάζει το μεταβολισμό από την ικανότητά του να καίει λίπος. Οπότε το συμπέρασμα είναι ότι δεν έχει νόημα μόνο να κάθεσαι να μετράς τις θερμίδες, πρέπει να δεις την ποιότητά τους. Ποιες τροφές ενεργοποιούν το μεταβολισμό σου, ποιες τροφές σε κρατάνε χορτάτο με σταθερό σάκχαρο και χαμηλή ινσουλίνη. Και τέλος, ποιες τροφές σου δίνουν βιταμίνες αλλά και βοηθάνε στην αύξηση καλών ορμονών. Με μια φράση, όσο πιο σταθερό το σάκχαρο, τόσο πιο ανοιχτό το σώμα μας να χρησιμοποιεί λίπος ως καύσιμο. Πάμε τώρα στη γυμναστική. Η γυμναστική δεν καίει πάντα λίπος, τουλάχιστον όχι τόσο εκείνη την ώρα. Αρχικά η προπόνηση δεν καίει πολλές θερμίδες την ώρα που την κάνεις, πόσο μάλλον δηλαδή λίπος. Η προπόνηση χρησιμοποιεί υδατάνθρακες, θέτοντάς το πιο απλά. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να φάμε υδατάνθρακες για να κάψει το σώμα μας το λίπος τότε ως ενέργεια. Πρέπει να φάμε υδατάνθρακες, γιατί αλλιώς θα έχουμε μιας κακής ποιότητας προπόνηση από άποψη ενέργειας. Αυτό που πρέπει να προσέξουμε είναι το μετά. Αν μετά την προπόνησή μας φάμε μαζί με το γεύμα μας κάποιον απλό υδατάνθρακα, όπως για παράδειγμα ρύζι, ή πιούμε ένα shaker που έχει μέσα πρωτεΐνη, κάποιο φρούτο ή ακόμα και λαχανικά ή βρώμη και όλα αυτά αλεσμένα μέσα στο blender, γενικότερα οτιδήποτε είναι ευκολόπεπτο και δεν έχει φυτικές ίνες, θα πυροδοτήσει την εκτόξευση του σακχάρου πάλι στο αίμα και την έκρηση της ινσουλίνης. Και όπως αναφέραμε, η ινσουλίνη είναι ορμόνη αποθήκευσης. Λέει στο σώμα, σταμάτα να καίς λίπος. Αποθήκευσε ενέργεια τώρα. Οπότε έτσι χάνουμε αυτό το afterburn effect που μας προσφέρει η γυμναστική.
το οποίο θα σας το εξηγήσω σε λίγο, για να καταλάβετε καλύτερα. Κάνουμε προπόνηση. Το μέσο όρο θερμίδων που καίγονται σε μια κανονική προπόνηση είναι περίπου 300 θερμίδες. Όπως ανέφερα και πριν, σε μια προπόνηση δεν καίμε τόσες θερμίδες όσες νομίζουμε. Και αυτό μπορούμε να το δούμε με ένα πολύ απλό παράδειγμα. Μπορούμε να ζυγιστούμε πριν την προπόνηση και μετά την προπόνηση. Θα δούμε ότι δεν έχει αλλάξει κάτι εκείνη τη στιγμή στο σώμα μας, εκτός από κάποια υγρά που έχουμε χάσει, τα οποία θα τα αναπληρώσουμε αμέσως μετά με το που πιούμε κάτι. Ας πούμε λοιπόν ότι καίμε αυτές τις 300 θερμίδες στην προπόνηση. Αν αμέσως μετά φάμε για παράδειγμα μια μπανάνα ή πιούμε ένα ισοτονικό ποτό, έναν χυμό, ένα σμούθι, μια επεξεργασμένη μπάρα δημητριακών με ζάχαρη, μόλις δώσαμε στο σώμα μας γρήγορη ενέργεια. Άρα σταματάει η λιποδιάλυση, γιατί δεν έχει ανάγκη να χρησιμοποιήσει λίπος από εκεί και έπειτα. Και αυτό γιατί η γυμναστική βοηθάει μακροπρόθεσμα το μεταβολισμό. Τον ενισχύει για 24 έως και 48 ώρες μετά. Αυτό είναι το afterburn effect που σας ανέφερα προηγουμένως. Κάνουμε γυμναστική γιατί έτσι θα μας βοηθήσει να αυξήσουμε τη μυϊκή μας μάζα και έτσι θα καίμε περισσότερες θερμίδες κατά τη διάρκεια της ημέρας και για την σωματική μας αποκατάσταση μετά από αυτήν, αλλά και επειδή το σώμα μας χρησιμοποιεί θερμίδες για να τη διατηρήσει, αλλά και θα καίμε περισσότερες θερμίδες κατά τη διάρκεια του ύπνου. Η γυμναστική βοηθάει στη διάθεση, στην αυτοπιθαρχία, στην όρεξη για υγιεινές επιλογές. Είναι κυρίως ενεργοποιητής και όχι η κύρια καύση. Άρα το συμπέρασμα εδώ είναι ότι δεν παίρνουμε τη γυμναστική ως κύρια πηγή καύσης λίπους και γενικότερα θερμίδων, διότι σκεφτείτε ότι με μια μέση προπόνηση θα κάψουμε 300 θερμίδες, τις οποίες θα πάρουμε πολύ απλά με ένα κομμάτι πίτσας. Επίσης, έρευνες δείχνουν ότι όποιος αθλείται πολύ έντονα, κατά τη διάρκεια της ημέρας μετά, περιορίζει πολύ περισσότερο τις κινήσεις του. Δηλαδή, είναι πιο πιθανό να πάρει το ασανσέρ αντί για τα σκαλιά, να παρκάρει έξω από εκεί που θέλει αντί να περπατήσει ένα λεπτό και γενικότερα γίνεται πιο λιθαργικός σε απλές καθημερινές κινήσεις, προσπαθώντας να τις αποφύγει μέσα στην ημέρα. Άρα φυσικά δεν σας αποθαρρύνω από τη γυμναστική, απλά την κάνουμε για άλλους λόγους και είναι και αυτή ένα λιθαράκι στην προσπάθειά μας για λιποδιάλυση και απώλεια βάρους γενικότερα. Πάμε λοιπόν να κλείσουμε τη σημερινή θεματική με το ποια είναι η σωστή αναλογία μακροθρεπτικών για την λιποδιάλυση. Πρωτεΐνη 30 με 40% για διατήρηση μυϊκής μάζας και κορεσμού. Υδατάνθρακες 30 με 40% ανάλογα με την ένταση της δραστηριότητας που κάνουμε. Λιπαρά 20 με 30% για ορμονική ισορροπία και μεταβολισμό. Μια καλή βάση για έναν ενεργό άντρα που θέλει να χάσει λίπος και να διατηρήσει τους μυς είναι 40% πρωτεΐνη, 35% υδατάνθρακες και 25% λιπαρά. Αυτό φυσικά εξαρτάται από το φύλο, τα κιλά του καθενός, την ηλικία αλλά και τη φυσική δραστηριότητα. Άρα, πιο σημαντικό από τις θερμίδες είναι το πώς τις μοιράζουμε, πότε τις τρώμε, όλα αυτά για να κρατάμε σταθερό το σάκχαρο στο αίμα κατά τη διάρκεια της ημέρας. Ένα πολύ μεγάλο ποσοστό των ανθρώπων καίει περισσότερο λίπος στον ύπνο του και αυτό κυρίως γιατί μόνο τότε μπορούν να καταφέρουν να κρατήσουν τα επίπεδα του σακχάρου στο αίμα σταθερά. Σκεφτείτε δηλαδή να καταφέρουμε να το διατηρήσουμε αυτό κατά τη διάρκεια και της υπόλοιπης ημέρας, πόσο θετικό αντίκτυπο θα είχε όλο αυτό στη λιποδιάλυση.